Θεσσαλονίκη. Μια φορά, σ' άλλους καιρούς, και να το πιστέψεις όπως ακριβώς τ' ακούς, ήταν μια κόρη όμορφη και θυγατέρα Μακεδόνα βασιλιά. Ο Φίλιππος ο πατέρας της, μεγάλος ήταν και τρανός. Το όνομα της έδωσε από την νίκη που έφερε σε μάχη με τους Θεσσαλούς. Θεσσαλονίκη. Και έμελε το κορίτσι αυτό να ζει για πάντα στο μυαλό. Του Μέγα Αλέξανδρου, αγαπημένη αδερφή, που την ανάθρεψε η Ολυμπιάδα εξακουστή. Και όταν αυτή μεγάλωσε, τον Κάσανδρο παντρεύτηκε και το όνομά της δόθηκε δώρο στην πόλη που αγαπώ. Θεσσαλονίκη. Εδώ γεννήθηκα και από εδώ και σας μιλώ. Ήρθαν χρόνια και καιροί και η ιστορία έγινε γιορτή. Έγινε μύθος ξακουστός. Χρόνια και χρόνια λέγεται. Τον λένε οι ναυτικοί, τον λένε οι γραφιάδες, το λένε στα εγγόνια τους όλες οι γιαγιάδες. Έφερε, καθώς λένε οι παλιοί και αυτοί που τα γνωρίζουν, ο Μεγαλέξανδρος από μακριά πολύτιμο και σπάνιο δισεύρετο κρυστάλλινο τα θάνατο νερό. Έτρεξε τότε η αδερφή να τον καλωσορίσει, να αλαφρώσει τ' άλογο και μια αγκαλιά να του χαρίσει, μα απ' την πολύ λαχτάρα της τα χέρια της ετρέμαν και από λάθος τρομερό χύθηκε στα αρχαία χώματα όλο τα θάνατο νερό. Θλίψη μεγάλη ένιωσε. Δεν άντεξε να φανταστεί πως ο Αλέξανδρος ο Μέγας μια μέρα θα φεύγει από τη ζωή. Έτσι, τους θεούς οικέτεψε να φύγει ίδια, να χαθεί. Στη γη να πάψει πια να κατοικεί. Γοργόνα να την κάνουνε, στις θάλασσες να ζει. Έτσι και έγινε λοιπόν. Η αδερφή του Μεγαλέξανδρου γοργόνα ήταν πια. Μόμορφα μακριά μαλλιά και με ψαριούρα. Από τότε, από τα χρόνια τα παλιά, όταν τα πλοία συναντά, τα χέρια της σηκώνει και τα σταματά. Μα απόκοσμη φωνή βαθιά και από λιγμό πνιγμένη ρωτάει ναύτες όπου δει, ρωτάει καπεταναίους. «Ο βασιλιάς Αλεξανδρός μου ζει?» Αν τύχει όχι να τις πουν, κύματα τετρακύματα σηκώνουν τα καράβια, θυμώνει κόρη και βροντά, τη θάλασσα γριεύει. Μα αν τύχει ναι να αποκριθούν, τότε γαλινεύει, τη θάλασσα ημερεύει και τη τραγουδά.